Πρώτα απ' όλα, σκάνδαλο είναι ούτως ή άλλως ένα ευρώ να έχει πάρει ο σταθμός το κόκκινο, ότι ο κομματικός σταθμός του ΣΥΡΙΖΑ, την ώρα που ο ΣΥΡΙΖΑ καταψηφίζει την τροπολογία για τη μεγαλύτερη μείωση στις τιμές των φαρμάκων τις τελευταίες δεκαετίες, να παίρνει ένα ευρώ από μία φαρμακοβιομηχανία. Τη στιγμή που αυτή η φαρμακοβιομηχανία που βάζει ένα ευρώ, θα χάσει η συγκεκριμένη που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ περίπου 80 εκατομμύρια, τις υπολόγισα. Άρα λοιπόν, επί της αρχής είναι απαράδεκτο. Πάμε όμως να πάμε λίγο την ουσία, γιατί θέλω να καταλάβετε την ουσία. Δεν είναι η φαρμακευτική δαπάνη στη χώρα. Δεν είναι αποδεκτό το απαραδεκτό, αλλά θα τα πούμε μετά. Εντάξει. Δεν είναι απαραδεκτό. Τη δική μου γνώμη. Αφορολόγητα είναι μαύρα. Με συγχωρείτε. Άλλο το νόμιμο, άλλο το ηθικό. Δύο λεπτά. Εγώ δεν είπα ότι είναι παράνομο. Υπουργέ μου, μισό λεπτό. Δεν είπα ότι είναι παράνομο. Ναι. Δηλαδή πρέπει το Μέγκα πρέπει να φέρει εδώ τον κατάλογο των διαφημιζομένων και αναλόγω. Δεν έχει βουλευτές, αγαπητέ Δημήτρη Καμπουράκη. Το Μέγκα δεν έχει βουλευτές. Συνδέει και δεν έχει βουλευτές για να πει το Μέγκα αν θα ψηφίσει Α ή Β στη Βουλή. Με συγχωρεί. Το Μέγκα κάνει το κουστάρι. Ιδιωτικό κανάλι είναι. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε για ένα κομματικό ραδιόφωνο τώρα. Αλλά αφήστε το ραδιόφωνο στο πλάι. Δεν είμαι βεβαίως, αλλά φαντάζομαι ότι και στο ριζοσπάστη θα δίνανε κάποιες διαφημίσεις. Θα τους ενοχοποιήσετε και αυτούς. Δεν έχει αυτές τις διαφημίσεις στο ριζοσπάστη. Πάω πάμε λίγο τώρα. Πάμε στο επόμενο. Στο εμένα ξέρετε τι δεν μ' αρέσει. Η ασάφεια. Όχι, όχι. Για να το κάνω σαφές πρέπει να με αφήσει να μιλήσω. Πώς θα γίνει, λέτε. Μα το κάνατε σαφές. Είπα δεν ξέρω αν ισχύουν αυτά που είπα. Δεν το έκανα καθόλου σαφές. Είπα ότι εδώ υπάρχει ένα θέμα το οποίο ομολογώ και από εκεί ξεκίνησε και όλη η φασαρία. Και είχε και συνέχεια από την Αυγή χθες. Γιατί χθες την Αυγή, αν το είδατε. Δημοσίευσε για βγει ένα άρθρο το οποίο για όσους γνωρίζουν την αγορά του φαρμάκου γελάνε, γιατί αυτά που γράφει το άρθρο αυτό είναι ο εκπρόσωπος τύπου των συγκεκριμένων φαρμακοβιομηχανιών. Αυτά λένε από το καλοκαίρι. Αν πάρα τα δελτία τύπου των φαρμακοβιομηχανιών και βάλετε δίπλα το άρθρο της Αυγής, είναι τα ίδια. Αλλά το σκανδαλό με το άρθρο δεν είναι αυτά που γράφει, που είναι αυτά που λένε οι φαρμακοβιομηχανίες. Είναι το υπογράφει, προσέξτε, ειδικό συνεργάτης. Λέει πάει η Αυγή, μια ιστορική εφημερίδα, κάνει ένα νοσέλιδο που μιλάει για ένα τόσο σοβαρό θέμα όσο είναι η καταγγελία ότι εγώ εκπροσωπώ τα συμφέροντα μιας Ισραηλινής εταιρείας, της Τέβα, προσέξτε, αυτό γράφει η Αυγή χθες, ότι εγώ είμαι εκπρόσωπος της Τέβα. Έχει συνεργασία στο ραδιόφωνο με ένα Βαξεβάνη που γράφει ότι εγώ πήγα στην Ισραηλινή πρεσβεία και πήρα μάλιστα ως θεωρία 500 χιλιάρικα. Προσέξτε τώρα, σημειωτώνω για να μην παρεξηγηθώ, δεν έχω πάει ποτέ στην Ισραηλινή πρεσβεία, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Και λέω το εξής τώρα για να το καταλάβουμε. Αυτό το άρθρο που γράφει η κομματική εφημερίδα Αυγή τρεις μέρες πριν γίνει κρίσιμη ψηφοφορία στη Βουλή, δεν το υπογράφει δημοσιογράφος Αυγής, αλλά το υπογράφει ένας που λέει ειδικό συνεργάτης, δηλαδή ανώνυμο, και από ό,τι έχω μάθει, γιατί ευτυχώς έχω κι εγώ αυτιά, έχει σταλεί κατευθείαν από το γραφείο τύπου του κ. Παπά, του διευθυντή του Τσίπρα, στην εφημερίδα. Δηλαδή για να το καταλάβουμε τώρα. Δηλαδή, συγγνώμη, εσείς ξέρετε και πώς φτάνει ένα άρθρο στην κομματική εφημερίδα. Να μας πει ο διευθυντής Αυγής τώρα ποιος έγραφε το άρθρο. Να πει να μας το δει στη τηλεόραση. Γιατί δεν έβαλε υπογραφή. Συνήθως με την υπογραφή. Γιατί δεν έβαλε υπογραφή. Το ειδικό συνεργάτη σημαίνει. Είναι έκφραση από τις εφημερίδες. Το ειδικό συνεργάτη σημαίνει ότι δεν θέλουν να πούν ποιος το έγραφε. Όχι, είναι ότι υιοθετεί εφημερίδα, έτσι δεν είναι. Νομίζω ότι πιο σοβαρό είναι αυτό που είπατε, ότι έφυγε κατευθείαν από το γραφείο του Προέδρου. Κατευθείαν από το γραφείο του κ. Παπά έφυγε. Στην Αυγή. Όχι, δεν είπατε αυτό, είναι το σοβαρό. Να πάρετε το διευθυντή τη Αυγή, παρακαλώ να το πείτε. Ένα άρθρο, λέτε ότι ένα άρθρο που στηρίζει του φαρμακοβιομηχάνου. Έφυγε από το γραφείο του Προέδρου. Μισό λεπτό. Ναι, από το γραφείο του Προέδρου στην εφημερίδα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης το ξέρετε εσείς ότι είναι έτσι. Πάρτε το άρθρο να το διαβάσετε ότι κάνει η εφημερίδα Αυγή κατηγορία στον Υπουργό Υγείας ότι εκπροσωπεί συγκεκριμένη φαρμακοβιομηχανία και δεν έχουν το θάρρος να βάλουν υπογραφή στο άρθρο. Και βάζουν λέτε κάτι πιο σοβαρό από αυτό. Επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ λείπει από εδώ, αναγκαστικά κάνουμε εμείς τον αντίλογο. Ένα λεπτό. Επίσης να σας πω ότι εγώ είμαι. Ένα λεπτό. Το Σάββατο, για να καταλάβετε, μια οπαδική εφημερίδα του Παναθηναϊκού, η Πράσινη, η οποία είναι ιδιοκτησία τη οικογένεια Γιαννακόπουλου. Η οικογένεια Γιαννακόπουλου, σεβαστή οικογένεια. Εγώ είμαι και Παναθηναϊκός, έχω και διπλό σεβασμό στην οικογένεια Γιαννακόπουλου. Και πραγματικά λέω, μακάρι να πάρουν και την ΠΑΕ και να προκόψουμε και μακάρι να γίνει αυτό. Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν και λέω. Μια οπαδική εφημερίδα που ανήκει σε μια οικογένεια που έχει μια μεγάλη φαρμακοβιομηχανία έχει πρωτοσέλιδο τον Άδωνη Γεωργιάδη και μαύρο τον Άδωνη στην οπαδική εφημερίδα. Γιατί λέω κόμμα του Παναθηναϊκού βράζει φωτογραφία, πανό και άρθρο πίσω. Όχι και άρθρο. Ωραία, το κόμμα του Παναθηναϊκού λέει δεν δέχεται να πληρώνει φθηνότερα τα φάρμακα. Δεν ήξερε ότι ήμασταν τόσο κυμπάρδες εμείς Παναθηναϊκοί. Λοιπόν, επί της ουσίας το λέω τώρα για να είμαστε συνεννοημένοι. Την Τετάρτη στη Βουλή, αυτό είναι το πολιτικό θέμα. Ψηφίζεται μία τροπολογία που μειώνει, προσέξτε,
όχι όπως νομίζει η Αυγή ψευδός, μόνον τα γενώσιμα ή μόνον των Ελλήνων φαρμακοβιομηχάνων. Εδώ είναι τη μεγάλη λάσπη. Μειώνει όλα τα φάρμακα και τα 12.000 φάρμακα του καταλόγου. Όλα τα φάρμακα μειώνονται. Και των πολυεθνικών και των ελληνικών. Είναι οριζόντια η μείωση. Δεν είναι οριζόντια. Δεν μπορεί να υπάρξει οριζόντια μείωση στα φάρμακα. Τα φάρμακα και λέτε έχουν κατηγορίες. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα το στηρίξει αυτό λόγω των σχέσεων που περιγράψατε. Εγώ λέω ότι όταν πήγαινα στη Βουλή, θέλω να είμαι ειλικρινής, ούτε καν περνούσε από το μυαλό μου η ιδέα ότι υπήρχε η περίπτωση το κόμμα της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως, το οποίο μάλιστα τυπλοφορείται συνασπισμός της ριζοσπαστικής αριστεράς, θα έλεγε στη Βουλή όχι στη μείωση της τιμής των φαρμάκων. Δεν το περίμενα καθόλου. Βλέπετε το γνωρίζετε. Εδώ πάντως η Αυγή λέει ότι ο κύριος Νίκος Μανιαδάκης, που λέει είναι στην Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας, και εκλεκτός σας λέει και τα λοιπά, και άνθρωπος του γραφείου σας δεν ξέρω τι, ήταν στέλεχος σε διάφορες φαρμακευτικές εταιρείες. Ο κ. Νίκος Μανιαδάκης δεν έχει οριστεί από μένα, δεν ξέρω τον μπλέκτον άνθρωπο. Ο κ. Νίκος Μανιαδάκης είναι σχολή δημόσιας υγείας πολύ πριν εγώ γίνω υπουργός υγείας. Δεν το ξέρετε. Δεν φυσικά και τον ξέρω. Όλους τους καθηγητές της σχολής δημόσιας διοίκησης ξέρω. Αλλά ξαναλέω, δεν γιώρισα εγώ τον κύριο Νίκο Μανιαδάκη. Ο κύριο Νίκος Μανιαδάκης είναι καθηγητής της σχολής δημόσιας υγείας. Οι περισσότεροι ειδικοί στο φάρμακο είχαν κατά καιρούς διάφορες σχέσεις με εταιρείες. Δεν τον έχω διορίσει εγώ. Άρα δεν ξέρω γιατί το γράφω. Βλέπετε λοιπόν διαπλοκή για Τετάρτη. Πίσω από αυτό δηλαδή αυτό λέτε. Εγώ λέω. Να καταλάβω τι λέτε. Εγώ λέω ότι. Εγώ λέω ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Αρνείστε λέει να μειώσετε τις on patent. Λέκανε λάθος. Τα on patent φάρμακα. Τα on για να κατα... on patent, αν μη είχαν ρωτήσει, θα το είχα εξηγήσει. Τα on patent είναι. Τα on patent. Με πακέ. Με τα on patent, αυτά που έχουν πατέντα δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, δηλαδή προστασία, εδώ και αρκετό καιρό, τώρα το επαναφέρουμε και με ταχύτερους ρυθμούς, τιμολογούνται με βάση τις τρεις χαμηλότερες τιμές στην Ευρώπη. Μάλιστα. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε πολύ χαμηλές τιμές τα on patent. Αυτός είναι και ο λόγος, να θυμάστε, που έχουμε συχνά ελλείψη στην αγορά. Γιατί έχουμε λήψει στην αγορά, γιατί τα εξάγουν έξω. Γιατί τα εξάγουν έξω, γιατί δεν είναι φτηνότερα από την έξω. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Μάλιστα. Μπράβο. Πάμε τώρα. Πού έχουμε ακριβές τιμές, στα off patent, τα οποία τα μειώνουμε πάρα πολύ και τα οποία επίσης ανήκουν στις πολυεθνικές, και στα γενώσιμα. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα, εμείς μειώνουμε και στα on patent. Αυτό που δεν κατάλαβε ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν διάβασε καλά την τροπολογία, είναι ότι στα on patent δεν μειώνουμε την τιμή μόνο με τις τρεις χαμηλότερες, αλλά αυξάνουμε και το rebate που πληρώνουν. Λέει την αύξηση, την έκπτωση. Γιατί το κάνουμε με έκπτωση και όχι με μείωση τιμής? Γιατί αν το κάνουμε με μείωση τιμής, τα φάρμακα θα φύγουν από την Ελλάδα. Γιατί δεν θα κάνουν οι εταιρείες να μείνουν εδώ για να χάσουν από τη μείωση τιμής στον υπόλοιπο πλανήτη. Είναι σύνδετα θέματα. Αν με χαρωτήσετε, θα τα εξηγήσω. Λοιπόν, σημαντικό, σημαντικό. Εμείς μειώνουμε τις τιμές και στα on patent. Σε όλα τα φάρμακα μειώνουμε. Στα πάντα. Στα 12.000 του καταλόγου. Καταρχήν, είπατε ότι θα καταψηφίσουν. Ναι, είπα θα καταψηφίσουν, βεβαίω. Εγώ θέλω να θυμάται ο κόσμος. Μέχρι πρώτη ότι εγώ μπορεί, θέλω, ίσως, εγώ να, θέλω να θυμάται ο κόσμος. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ την Τετάρτη ψηφίσει πράγματι όχι, εγώ την Τρίτη αύριο θα κάνω συνέντευξη τύπου και θα παρουσιάσω βασικές κατηγορίες φαρμάκων on patent, off patent γενοσύμων. Μάλιστα. Πού είναι η τιμή σήμερα και πού θα πάνε. Καθίστε να κάνουμε διάλειμμα, κύριε Υπουργέ. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ ψηφίσει όχι, θέλω οι πολίτες μας παρακολουθούν να ξέρουν ότι αφού θα γίνει το νέο δελτίο τιμών μας τον Δεκέμβριο, όταν θα πηγαίνουν στο φαρμακείο και θα παίρνουν το φάρμακο φτηνότερα, θα ξέρουν ότι το φτηνότερο είναι η τιμή της κυβερνήσεως και το ακριβότερο είναι η τιμή Τσίπρα. Να είμαστε εννοημένοι. Ο Τσίπρας ψηφίζει για να παίρνει ο κόσμος ακριβότερα τα φάρμακα. Λοιπόν, εγώ οφείλω να πω, πηγαίνοντας σε διάλειμμα, ότι επειδή δεν είσαστε βουλευτής αντιπολιτεύσεως, αλλά είσαστε υπουργός σε μια κυβέρνηση, δεν είναι παραδεκτή η επιχειρηματολογία του τύπου «μου είπανε κάποιοι ότι τα ποσά είναι μεγάλα στη διαφήμιση». Δεν είναι παραδεκτό. Και αν είναι έτσι όπως μου είπανε, όπως μου είπανε, είναι σκάνδαλο. Ως ιδιοκτήτης του σταθμού στο κόκκινο, έχει στα χέρια του τα συμβόλαια. Έχω ζητήσει μα από εσείς την κάτι τα ξέρετε για να τα λέτε αυτά. Έχω ζητήσει από την Εάν Πέμπτη. Εάν ξέρετε, πέστε το και μην αφήνετε υπενιγμούς. Έχω ζητήσει από αυτό την λέμε. Πέμπτη να παρουσιάσω στη δημοσιότητα για λόγους διαφάνειας τα σχετικά συμβόλαια. Αντί να απαντούν στα συμβόλαια, δημοσιεύουν ένα άρθρο ειδικού συνεργάτη στην Αυγή, Λίβελο, που είναι η υιοθέτηση των επιχειρημάτων της φαρμακοβιομηχανίας. Ποιο? Το κόμμα των. Κύριε Γεωργιάδη, για το ποσό λέμε των διαφημίσεων. Το μου είπε κάποιο και αν είναι έτσι και αυτό. Θα απαντήσει ο ΣΥΡΙΖΑ μέχρι την Τετάρτη, ωραία. Φαντάζομαι. Δεν είναι έτσι. Συγγνώμη, λοιπόν. Και αν απαντήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, αν θέλει να απαντήσει, γιατί δεν είναι υποχρεωμένο να σα απαντήσει. Αν θέλει εδώ, δεν είπαμε συγχωρείτε, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι σύλλογο γειτονιά. Είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Και υποτίθεται μάχη για διαφάνεια, ξαναλέω. Με δημόσια παραδοχή του διευθυντού του σταθμού του ΣΥΡΙΖΑ, παίρνουν λεφτά του φαρμακοβιομηχανία.